Αφού μπορείς να γράψεις στίχους, γιατί δεν γράφεις? Αφού μπορείς με μουσική να εκφράσεις σενάρια, σκηνικά, ιστορίες αλλά και φάσεις που περάσαν, μα εσύ ποτέ σου δεν θα ξεπεράσεις. Και θα θυμάσαι όσα πέρασες, πολλές καλές στιγμές και άλλες τόσες που τις ξέχασες. Άνθρωπους που έχασες, φίλους που κέρδισες, μεγάλες σου αγάπες και τα γκομενάκια που έριξες. Μα όσα είδα, όσα έμαθα και όσα έζησα, τα κουβαλάω μαζί μου όπως τη γύρι μέλισσα. Από μωρό παιδί θυμάμαι μέσα στην κούνια ραπ ήταν η λέξη που πρώτο ψέλισα. Μα τώρα πια μεγάλωσα, σοβάρεψα και ορίμασα. Διάφορα ναρκωτικά δοκίμασα. Κόλλησα μα δεν κύλησα και τη ζωή μου εκτίμησα. Μ' ακούγατε που έφευγα, μα π' άλλο δρόμο γύρισα. Με άλλο beat ξεκίνησα, με πάσο και πιο γρήγορα. Να σας πω γιατί βρίσκομαι μαζί σας σήμερα. Ήρθανε τα άγρια να διώξουνε τα ήμερα από την Ανατολή, τον Νότο και το Βορρά. Γιατί τα μυαλά των φαν και τους δυο δεν μας χωράν. Τα μυαλά των φαν και τους δυο δεν μας χωράν. Γιατί μαζευτήκαν έψεις πολλοί κι είναι καλοί μα δεν μετράνε. τα μυαλά των φαν δεν μας χωράνε. Λοιπόν πρωτοφωνάζω στα γύρω σύνορα, δυτικά προάστια, παλιοί γι' αυτό και ρίζωσαν. Μέσα στη φάση κάνουμε hip hop γιατί κάποιοι το πεθύνησαν, κάποιον το αίμα βράζει. Καλλιτέχνες με χαρτί και με μελάνι να γυρνάνε πάντα γλάρι σε ένα μικρό διαμέρισμα στο κέντρο στο Χαϊδάρι. Στο στούντιο των Mafia Crew έχει την ίδια γεύση με αυτή του αληθινού. Άλλαξω πίστησες κι ομάδα άλλαξες. Ήρθες μας ακούσες και κατασταλάξες στο είδος της μουσικής αυτής με DJs και MCs που προκαλούνε φθορές με ηχητικές απειλές. Βαθιά ανάσα απ' το bong και το κάνω πάσα στο DJ που μου ανέβασε τα μπάσα. Λοιπόν με έμαθε τώρα η πιάτσα και γουστάρει. Το μικρόφωνο μου το προσφέρουνε σε μαξιλάρι. Ο DJ την κονσόλα να τρίβει λες κι λιχνάρι. Και εμφανίζομαι εγώ για να εκπληρώσω χάρη. Το μικρόφωνο στο on Κι όλοι οι άλλοι κολλάνε για να κάνουμε κεφάλι. Κουρδίζουμε το πορτοκάλι, μέρα νύχτα ασταμάτητα. Η μουσική φτιαγμένη σε 16 μπίτα και αναλογικά τετράστιχα. Περνάνε στα αυτιά σου και στεριώνουνε σαν άγκυρα μες στα νερά σου. Και τα μολύναμε, πέσανε σπόρια από αυτά που πίναμε. ψάρια, ζώα κι ανθρώποι μαστούρια γίνανε. Κοίτα φασία που μεγάλωσε μέχρι και φούντα στην παραλία. Οι θαγενείς τη βρήκανε, τη βάλαν σε καζάνι και την ήπιανε. Πώς τους λέγανε? Οι γαλάτες κάποιοι τους είπανε. Και άλλοι είπανε πως ήτανε μαφιόζοι. Και ό,τι θέλουνε το παίρνουν με το ζόρι. Ασκήσεις επιβλητικότητας και θάρρους στα μικρόφωνα. Θα υποχωρήσεις κατά πάσα πιθανότητα. Στιχά και βριστικά για να νικήσεις είναι ανώφελα. Και σκάει το beat ακριβώς έτσι όπως το θέλα. Τα μυαλά των φαν και τους δυο δεν μας χωράν. Τα μυαλά των φαν και τους δυο δεν μας χωράν. Γιατί μαζευτήκαν έψεις πολλοί κι είναι καλοί μα δεν μετράνε. τα μυαλά των φαν δεν μας χωράνε. Άλλαξω πίστη σε